στον άψυχο κόσμο κάθε επίδραση έχει συγκεκριμένη αντίδραση. Στον άνθρωπο δεν συμβαίνει αυτό. Η ίδια επίδραση σε δύο διαφορετικούς ανθρώπους έχει διαφορετικά αποτελέσματα. Αυτό λοιπόν προσπαθώ κατά βάση, αν θέλετε, υποσυνείδητα να δώσω σε αυτό το μυθιστόρημα. Την επίδραση που είχε σε δύο νέους ανθρώπους, η άνεση με την οποία μεγάλωσαν και που μεγαλώνουν, αν θέλετε, σήμερα και όλοι οι νέοι. Ποια είναι η δροσταλίδα της συγγνώμης? Είναι εκείνη η παρηγοριά που δημιουργεί η συγγνώμη. Είναι αυτή η δροσιά που δίνει στην ψυχή του ανθρώπου η συγγνώμη. Είχε μεν εξεδένια μάτια που του φάνηκαν θελημένα από την αρχή που ήρθε και κάθισε δίπλα του. Και αυτή η διαπίστωση, ότι δηλαδή κάτι πλάκωνε και τη δική της ψυχή όπως και τη δική του, τον έκανε να νιώσει ξαφνικά κάτι να τον ενώνει με αυτή την άγνωστη του κοπέλα. Κάποιος είχε πει πως δυο δυστυχίες κάνουν μια ευτυχία. Στην προκειμένη περίπτωση ίσχυε απόλυτα. Ήταν δύο δυστυχισμένοι νέοι άνθρωποι που συναντήθηκαν από σύμπτωση. Ήταν όμορφο παλικάρι. Φαινόταν μεθυσμένος, όπως μεθυσμένη ένιωθε και η ίδια. Είχε πιει το πρώτο ποτήρι πριν φύγει από το σπίτι της. Μια γερή δόση ουίσκι για να συνέλθει από το σοκ. Αυτό της έδωσε και το θάρρος να μπει μόνη της στον μπαρ. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή της που έκανε κάτι τέτοιο, αλλά είχε νιώσει ξαφνικά να την πνίγει το σπίτι. Θυμάμαι μια κριτική μιας αναγνώστριας σε κάποιο άλλο βιβλίο μου, που έλεγε ότι μου άρεσε το βιβλίο, αλλά αυτοί οι ανεκπλήρωτοι έρωτες με στενοχωρούν. Κοιτάξτε, ένα μυθιστόρημα που είναι παρμένο πραγματικά από τη ζωή θα έχει ό,τι έχει και η ζωή. Και η ζωή έχει και ανεκπλήρωτους έρωτες. Ο συγγραφέας γράφει από τα βιώματά του. Και επειδή έζησα στην Κύπρο τα πρώτα 18 μου χρόνια και επειδή βίωσα και τον απελευθερωτικό αγώνα του 55-59 και την εισβολή και τις συγκρούσεις Ελληνοκυπρίων-Τουρκοκυπρίων το 1963 και την εισβολή του 1974, όλες αυτές ήταν πραγματικά τραυματικές εμπειρίες για μένα και υποσυνείδητα κάθε φορά που πάω να γράψω ένα βιβλίο μου βγαίνουν στην επιφάνεια. Ναι, θέλω να βλέπω τη ζωή με καλό μάτι, δεν θέλω να βλέπω την κακή της πλευρά. Πιστεύω πως κατά βάση ο άνθρωπος παραμένει καλός και πως το θέμα είναι να του θυμίζουμε κατά διαστήματα την ανθρώπινη φύση του. Αυτό προσπαθώ να κάνω και στα βιβλία μου.